Λέει Black Mind, σπάνε παίξ, είναι satisfying. Τρέχουμε, κάνω sign. Βρουμ βρουμ, ανοίγω τον γκάζι. Ψημισκή Αγίας πατινάρι. Η μισή ραπάτες βαρικάρι. Το καρύλο μπρο μου μαρινάρι. Ετοιμάζει δύο μου δίνει το δολάρι. Να έχω χάσει. Big body θέλω τη δικιά μου. Big body θέλω και τα μάξι. Big guys έχω όλο το βράδυ. Για να βλέπω μέσα στο σκοτάδι. Good guys όσο δεν πάει. Κι ας μην ξέρω τα λακός με Nike. Get rich or die trying. Δεν πεθαίνει με μουνάρα. Θα τη φάω μαλάκα πως και να έχει με την κάρτα. Σπάει ο κοντός όλο το βράδυ μες στα πάρκα. Τα μικρά μας μάθανε οι μπάτς μες στην τάκλα. Κυνηγάω την καλή να μου κάνει. Real life stories no cap. Πως την είδαν με τα όπλα. Πόση ώρα για να καταλάβεις πως βγάζεις τον εαυτό σου λόγλα. Είμαστε στη γειτονιά από τόσα. Περιπολικά κάνουν βόλτα. Ξέρουμε τα κατατόπια. Κι άμα μας δέσουνε παίχτη και μόντα. Stack bam. Γκράντα πες κατά στο nice. Είμαι μες στη γύρα δεν θέλω advice. Ok, μαύρο φορεμένη σαν το low rider στο shadow dice. Ok, δεν παίζουμε τένισμα. Έχουμε μπαλάκια μες στο κάθισμα. Κι όλοι βγήκαμε απ' τα υπόγεια. Πάρ' το ready πάντα για τα σόρικα. Μα δεν ξέρω τι ρόλο βαράς ούτε. Δεν ξέρω τι παίζει με εμάς ούτε.